Θυμίζουμε πάλι τους βασικούς ορισμούς όσον αφορά την κωδικοποίηση. Έχουμε και λέμε ότι καταρχάς ο φαινότυπος είναι η ακέραια κωδικοποίηση των χαρακτηριστικών τα οποία μετράμε. Ας πούμε 3625 για ένα άτομο του οποίου μετράμε δύο χαρακτηριστικά. Αμέσως μετά έχουμε το γονότυπο, όπου ο γονότυπος είναι να έχουμε φτιάξει μια διαδική κωδικοποίηση πάνω στα χαρακτηριστικά αυτά εδώ. Δεν κάνω ακριβώς μετατροπή στο διαδικό, αλλά pan-cut καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για μια διαδική συμβολοσύρα, στην οποία συγκεκριμένο πλήθος bits είναι το ένα χαρακτηριστικό και συγκεκριμένο πλήθος bits είναι το άλλο. Και τέλος έχουμε τα γονίδια, τα οποία γονίδια είναι τα μπιτάκια, έτσι. Δηλαδή κάθε ένα bit είναι και ένα γονίδιο του ατόμου όπως το περιγράψαμε. Τώρα, εδώ μας λέει ότι θα κάνουμε μετάλλαξη και η μετάλλαξη έχει τη δυνατότητα να τροποποιεί ενός ατόμου. Να συζητήσουμε καταρχάς ότι μετάλλαξη σε διαδική συμβολοσύρα. Πηγαίνουμε, τσιμπάμε ένα τυχαίο αριθμό και αν ο αριθμός είναι μικρότερος από την πιθανότητα μετάλλαξη, τότε πηγαίνω και αντιστρέφω το τρέχον bit. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή έχω κάνει μετάλλαξη πάνω στο άτομο, διότι εκεί με οδήγησαν οι τυχαίοι αριθμοί. Άρα λοιπόν επηρεάζονται τα γονίδια. Επηρεάζεται αυτομάτως και ο γονότυπος και εννοείται βεβαίως, επειδή ο γονότυπος αντιστοιχεί στο φαινότυπο, ότι για παράδειγμα έτσι αλλάζει και ο αριθμός ο οποίος κωδικοποιείται πάνω στον γονότυπο. Άρα λοιπόν εδώ σωστά είναι όλα ανεξαιρέτως.